Γλυκό του κουταλιού καρότο. 800 γραμμάρια καρότα καθαρό βάρος. 600 γραμμάρια ζάχαρη. 80 γραμμάρια αμύγδαλα ξεφλουδισμένα και κομμένα σε φετούλες. Χυμός και ξύσμα από ένα πορτοκάλι. 1 βανίλια. 10 με 12 καρφάκια γαρίφαλο. 500 ml νερό. Χυμός από μισό λεμόνι. Πλένουμε τα καρότα με νερό. Κόβουμε το κοτσάνι και καθαρίζουμε τα καρότα από τη φλούδα με πίλερ ή κοφτερό μαχαίρι. Κόβουμε στα 3 το κάθε καρότο. Και μετά σε στίξ, στο μέγεθος σπιρτόξυλου. Μπορούμε να τρίψουμε και τα καρότα στη χοντρή πλευρά του τρίφτη. Απλώς, στην περίπτωση αυτή, θα χρειαστούν λιγότερο χρόνο βρασμού. Αφού κόψουμε όλα τα καρότα σε στίξ, τα βάζουμε σε μια πλατιά και ρηχή κατσαρόλα. Σε αυτό το σημείο μπορούμε, αν θέλουμε, να ρίξουμε μια γερή τσιμπιά αλάτι. Τρίβουμε το ξύσμα πορτοκαλιού. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Στίβουμε το χυμό του πορτοκαλιού. Προσθέτουμε τη βανίλια, τη ζάχαρη, τα γαρίφαλα. Αδειάζουμε το νερό στην κατσαρόλα. Ανάγουμε το μάτι μέχρι να έρθει το γλυκό σε βρασμό. Αν χρειαστεί, αφαιρούμε τον αφρό που ίσως βγάλει. Χαμηλώνουμε την ένταση της φωτιάς για να σιγοβράζει. Βράζουμε το γλυκό για 20 με 25 λεπτά, χωρίς καπάκι στην κατσαρόλα. Σβήνουμε τη φωτιά και αφήνουμε το γλυκό να κρυώσει εντελώς για αρκετές ώρες. Στη συνέχεια βράζουμε ξανά το γλυκό για 4 έως 6 λεπτά προκειμένου να δέσει σωστά. Αυτό το κάνουμε επειδή συχνά τα φρούτα ή τα λαχανικά βγάζουν υγρά μετά τον πρώτο βρασμό. Και αυτό εμποδίζει να δέσει σωστά το γλυκό. Ρίχνουμε τα αμύγδαλα. Σβήνουμε τη φωτιά. Στίβουμε το χυμό λεμονιού. Ανακοινούμε ελαφρά την κατσαρόλα. Όταν δούμε ότι το σιρόπι είναι δεμένο σωστά, βάζουμε το γλυκό σε καθαρά αποστηραμμένα βάζα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.